Εντάξει, είναι σαφές ότι αναφορικά με τα σχόλια τα οποία ακούστηκαν από στέλεχος του ΝΑΤΟ, δημιουργείται ένα κλίμα και δοκιμάζει κάποιος το έδαφος με τον τρόπο αυτό σε σχέση με τις δυνατότητες έναρξης μιας διαπραγμάτευσης και τον ορίζοντά της. Αυτό αργά ή γρήγορα θα γίνει. Κανείς δεν περιμένει ότι η Ουκρανική αντεπίθεση θα αποτελέσει εκείνο το παράγοντα που θα δημιουργήσει καταλυτικές εξελίξεις για να τελειώσει ο πόλεμος. Σε ό,τι αφορά τώρα το γεωπολιτικό περιβάλλον, πρέπει να θυμόμαστε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι όσο δεν περνάει σε μια φάση διαπραγμάτευσης η τεράστια αυτή κρίση που προκλήθηκε από την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, παραμένει πάρα πολύ απρόβλεπτο το διεθνές περιβάλλον και αυτό επιδρά σε όλα τα επίπεδα. Εντελώς σε όλα. Για παράδειγμα και στα ελληνοτουρκικά μεταξύ άλλων. Το δεύτερο που πρέπει να θυμόμαστε επίσης όμως είναι το 2024 έχουμε βεβαίως εκλογές στις ΗΠΑ. Οι εκλογές αυτές στις ΗΠΑ θα διαμορφωθούν μέσα σε ένα πλαίσιο τρομερής πόλωσης ήδη αμερικανικής, ενδοαμερικανικής, και αυτή η πόλωση θα επηρεαστεί από πολλούς παράγοντες. Δεν θα είναι πρώτος βεβαίως ανάμεσά τους η διεθνής πολιτική, αλλά σίγουρα θα διαδραματίσει ρόλους και αυτό είναι κάτι το οποίο η κυβέρνηση Biden το λαμβάνει υπόψη όσο προχωράμε προς το 2024 και το εκλογικό έτος. Άρα θα σας έλεγα ότι η κατάσταση στην Ουκρανία δείχνει πρώτον ότι η Ουκρανική αντεπίθεση δεν ήταν ούτε τόσο ραγδαία ούτε τόσο πετυχημένη μέχρι στιγμής όσο ενδεχομένως κάποιοι ανέμεναν ή έλεγαν ότι αναμένουν. Και δεύτερον ότι σε τελική ανάλυση είτε φέτος είτε του χρόνου είτε αργότερα θα πρέπει να εισέλθουμε σε μια μορφή διαπραγμάτευσης. Το αν η διαπραγμάτευση αυτή θα περιλαμβάνει αυτού του είδους τα καρότα και τα μαστίγια τα οποία υπονοεί η δήλωση στην οποία αναφερθήκατε και η οποία λίγο πολύ ανακλήθηκε, ας το πούμε έτσι, εν πάση περιπτώσει ακυρώθηκε από τον Στόλτεμπεργκ και τους άλλους, αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Αλλά πρέπει να θυμόμαστε ότι είναι ένας πόλεμος δύσκολος, ένας πόλεμος στον οποίο καταστρέφονται και ανθρώπινες ζωές και πόροι, ουσιαστικότατοι πόροι και υποδομές κάθε μέρα, και αυτό σημαίνει για εμάς εδώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι το κόστος του ξαναχτισήματος κυριολεκτικά και μεταφορικά της Ουκρανίας μετά τον πόλεμο θα είναι κολοσιαίο και θα αφορά μεταξύ άλλων βεβαίως και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το συντομότερο που μπορεί να τελειώσει η πολεμική φάση, το καλύτερο και για την Ουκρανία, βεβαίως και για τη Ρωσία σε τελική ανάλυση, αλλά επίσης και για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι πολύ δύσκολο για την Ευρωπαϊκή Ένωση να αποκτήσει το γεωπολιτικό βάρος που ενδεχομένως της αξίζει, αντίστοιχο με το πολιτισμικό, οικονομικό, τεχνολογικό, εμπορικό κλπ. Βάρος της, όσο πηγαίνουμε σε μια, ας την πούμε, την έχω πει στο παρελθόν, βίαιη διπολοποίηση. Δηλαδή μια προσπάθεια να πάμε πάλι σε μια λογική δύο πόλων. Εάν αυτή η προσπάθεια μέσω του ρωσο-ουκρανικού πολέμου τελεσφορήσει, τότε προφανώς θα μπούμε πάλι στα δύο μπλοκ τα οποία γνωρίζει, περίπου δύο μπλοκ. Αυτό είναι απίθανο, αλλά η πορεία που θα αποδείξει την απιθανότητα αυτού του σενάριου είναι πάρα πολύ επικίνδυνη. Άρα είμαστε σε μια μεταβατική φάση, θα δούμε προς τι τύπο διεθνούς συστήματος πηγαίνουμε και αυτή η μεταβατική φάση έχει πάρα πολλούς κινδύνους. Γι' αυτό, όπως είπα και πριν, είναι αναγκαίο αργά ή γρήγορα να μπούμε σε μια φάση διαπραγμάτευσης στο Ουκρανικό, ώστε να υπάρξει ένα κάπως πιο προβλέψιμο μέλλον για όλους μας στην Ευρώπη, αλλά και για τον πλανήτη. Ξέρετε, ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζουν την κρίση αυτή άλλες πρωτεύουσες, μερικές από τις οποίες μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα η οπτική τους γωνία, το Νέο Δελχή για παράδειγμα, είναι τελείως διαφορετικός από τον τρόπο που το αντιμετωπίζουμε στις Βρυξέλλες, στην Αθήνα, στη Ρώμη, στο Βερολίνο ή στο Παρίσι. Τα συνέπεια, είμαστε σε μια μεταβατική φάση. Το συντομότερο που θα κλείσει η πολεμική διάσταση της μεγάλης ρωσο-ουκρανικής σύγκρουσης που προκλήθηκε βεβαίως από την τυχοδιοκτική εισβολή του Πούτιν στην Ουκρανία, το καλύτερο για όλους μας, θα σας έλεγα.